Αυτό λοιπόν για μας δεν θα πλέξω λεξιλόγιο. Το ξέρω, άμα θέλω βγάζω πρόταση σαν όργιο. Δεν θυσιάζω τίποτα, τα αφήνω να κυλάει. Είναι πάμπολοι οι τρόποι να πεις κάτι να μετράει, να μετράει. Γι' αυτό μέσα μου δίνω τον αγώνα. Είμαι σίγουρος μετά από τη 10η σταγόνα. Σε κάθε beat επάνω την κατάθεση μου κάνω. Ξανά έκανα μια βόλτα, είδα λίγα παραπάνω. Πού σε βρίσκω αδερφάκο, μια σε πιάνω, μια σε χάνω. Τους είδαλους στη θέμα, όλοι κοιτάζανε το πλάνο. Όλοι κάπου πάνε, μα το δρόμο δεν προφτάνω. Όλοι φοράνε τα διαμάντια από το δέρμα παραπάνω. Επίσης είδα οι άνθρωποι δεν ακούνε πολύ. Στρέφουνε την προσοχή τους γρήγορα στην κριτική. Ψάχνουνε το φάρμακο και τη διαφυγή. Μα όσο πίνουν παραπάνω δεν κρατάει πιο πολύ. Δες την άλλη οπτική, κάτσε πάνω στη στιγμή. Πόσο κάνουν οι άνθρωποι σου και πόσο ένα φιλί. Πόσο ακόμα να προλάβεις δεν ευθεία διαδρομή. Διάλεξε αλήθεια αντί να χώσεις μια μπιχτή. Να πω κάτι για όσους ψάχνουνε συμφέρον στη φιλία. Είναι αγρίμη από μόνη της η γκρίζα πολιτεία. Όλα πίσω γυρνάνε και εσύ ξηγές αρχίδι. Καιρός να μάθεις πως οι άνθρωποι δεν είναι παιχνίδι. Μιας και το φέρει κουβέντα να πω κάτι και γι' αυτό. Δεν είμαι εγώ να κρίνω αν είναι λάθος ή σωστό. Μα να σου πω ρε μπρο κι είναι κάτι φιλικό. Μέσα δεν ζήπε κοπέλα ούτε ωραίο φαγητό. Και πολλές οι φορές που σερνόμαστε από το χθες. Γάμα το τι σκέφτεσαι σε τρώει και το ξέρεις. Μην περιμένεις το καράβι και τις διακοπές. Ενώ πάντα κάτι έχεις, πάντα κάτι άλλο θες. Μην ψάχνεις την ουσία σε φθηνά προσθετικά. Γιατί το να φέρνει τ' άλλο και στον πάτο σε τραβάει. Σε ωραία και χωρίς τα ακριβά καλλιτικά. Και είσαι πιο μάγκας χαιρετώντας παραδίνοντας μπουνιά. Και να μην ανησυχείς πως η ζωή το φως θα φέρει. Τσαμπαρότας που πάμε γιατί κανένας δεν ξέρει πως το λένε οι Αφρικάνοι Ubuntu. Κάτσε άραξε όλο και κάποιος πάντα θα είναι χιού. Κι αν σαν χώνει που τα γράμματα δεν τα παίρνεις πολύ. Είναι άλλο να μάθεις κάτι, άλλο να έχεις το χαρτί. Η ζωή είναι μπροστά μας, δεν τη βρήκα σε βιβλίο. Βγάλ' τα ακουστικά και μίλα αν περιμένεις λεωφορείο. Είναι αστείο, εμένα μου φαίνεται γελίο. Μη χαλάς τον εαυτό σου ένα και να κάνουν δύο. Τα δόντια σου σοκρύβεις, την αλήθεια σου κλέβουν. Γελάω όσο όλοι σοβαρεύουν. Είναι ωραία η ζωή αν ανοίξεις λίγο μάτι. Έχεις ήδη θησαυρό, τι σου πλασάρουνε το χάρτη. Να σου πω κάτι να νιώσεις και το άκουσα από φίλο. Χαμογέλα γιατί σήμερα είχε ήλιο. Μου πες να δω πιο μπροστά και είδα τι μας ζυγώνει. Τελικά μονάχα ο πόνος και η απόσταση ενώνει. Με μολύβι βγάζω κάτι, παίρνει σάρκα και οστό. Και δεν είναι στο μυαλό αλλά στην καρδιά το ευχαριστώ. Θυμήσου όταν τρώγαμε τη σκόνη σε διάλειμμα. Θυμήσου όταν φτιάχναμε στυλούς σε φύσο κάλαμα. Μετά ήρθε σιγά σιγά το πρώτο μας το άραγμα. Και φτάσαμε ως εδώ να περιμένουμε το χάραμα. Τα σκέφτομαι και κάπως συγκινούμε. Πώς έκατσαν έτσι, γιατί έχουμε να δούμε. Έχω τη λύση στη σκοτούρα, έλα τράβα το στυλό σου. Δες πως γίνονται όλα στάχτη όταν κοιτάς το διπλανό σου. Γρήγορη ζωή, μην την περνάμε stand-by. Μια αγάπη για όποιον και όποια μηχανάκι καβαλάει. Πάντα μέσα για τη βόλτα, μα ό,τι θέλω να μετράει. Το νου μας στον καζάκι γιατί εύκολα μας κάει. Έχω πάει σε παράγκες, έχω πάει και σε βίλες. Έχω γεμίσει κόντα 2 τετράδια ανταρκύλες. Δεν το παίζω ιστορίας γιατί μ' ακόμα αγόρι. Τώρα άκου μέσα να έχω κατεβάσει ένα ζαγόρι. Ζήσε τη στιγμή, αγάπα σαν παιδί. Ζήσε τη στιγμή, αγάπα σαν παιδί. Ζήσε τη στιγμή, αγάπα σαν παιδί. Κι άμα κάπου έχεις κολλήσει, ας το να πάει να γαμηθεί. Έλα, άλλαξε παράσταση, τι λέει καλημέρα. Όλα περνάνε, άκου τον αέρα. Πάρ' το λίγο πάνω σου, τα χέρια σου μην πλύνεις. Ρωτά ειλικρινά αν είσαι αυτό που πάντα ήθελες να γίνεις. Κάτω από χαρά να τυχέσω την ευγένεια. Αρχίζει η παράσταση, έλα πάμε στα εγγένεια. Σε νέες εμπειρίες, έλα κόψε την κορδέλα. Είναι χαχά, έλα μαλάκα χαμογέλα.